I'm good, I believe I'm dying, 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 I believe. Γεια σας παιδιά, Perfect Video Gaming εδώ και σήμερα παίζουμε PES 15. Είμαι ο Δημήτρης Δικαίος και μαζί μου έχω τον Δημήτρη Καλίτση, που είναι εξάδερφός μου. Λοιπόν, θα παίξουμε έναν αγώνα Europa League Anderlecht Ολυμπιακός, ο οποίος θα γίνει περίπου σε 2 μήνες. Να εδώ. Το κάνουμε εδώ κανονικός 5 λεπτά. Ωραία, εντάξει αυτά. Πλάνο παιχνιδιού. Θα φτιάξουμε λίγο εδώ, μην είναι τόσο χάλια. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Παίζουμε στο στάδιο του Βερολίνου, ο οποίο έγινε ο τελικός πέρσι του Champions League. Εντάξει, είναι αυτό εδώ, ωραίο. Ολυμπιακού. Λοιπόν, θα παίξω το πρώτο παιχνίδι εγώ και το δεύτερο ο Δημήτρης. Λοιπόν, Γεια σου Χριστό, περιμένω με μεγάλο ενδιαφέρον αυτόν τον αγώνα. αρχίσαμε. Ας ελπίσουμε ότι οι ομάδες θα σταθούν στο ύψος των περιστάσεων. Όχι ρε! Φάγαμε. Δεν πειράζει. 1-0. Σε τέτοια τέτα-τέτ τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα για τον Ωραία, άνοιξε άμυνα στα 2. Τέλος πάντων. Άρα πολύ νωρίς παίρνουν τα ενία του αγώνα. Το βάλανε στο 6. Έλεος. Ντομίνγκες, Τόσο νωρίς. Τώρα όμως θα βάλω 3. Όχι. Περνάει. Έλα ρε φίλε. Κόψ' τον. Καμπιάσω, ο οποίος είναι και αρχηγός τώρα. θα κάνει το φάουλ. Έλεος. Ωχ, τι έγινε ρε. Ντέιε Μπράουν. Γαμάτο. Άριστα την κατάσταση. Τον έσπρωξε και έφυγε 3 μέτρα μπροστά. Λίγο πριν ο αντίπαλος απειλεί Γκλιτσάκι στο ωραίο. ανοίγει την μπάλα δεξιά. Μεγάλη ευκαιρία. Διώχνει ωραίο. Δεν τρώω 3 ρε. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. αλλά Φορτούνης! Φοβερή προσπάθεια από τον Κώστα Φορτούνη. Το χαρακτήρα της η ομάδα. Τρομερό γκολάκι. Φέτος δεν θα στοιχημάτιζα Ωραία, ούτε και ένα προσποίηση ευρώ. όλα. Φοβερή βολίδα. Δεν Εγώ άφησε θα βάλω 3. κανένα Δεν μην έχουμε άλλα 2 εγώ. κήπερ των αντιπάλων. Έστησε τέλεια το Κάναμε λίγο παιχνίδι την και βρήκε πλατεία την μπάλα εδώ, με δεν τον πειράζει. Ντεπιέ. Στα κορδόνια δηλαδή. Ήταν μια αριστοκρατική εκτέλεση. Μίτροβιτς. Ξανά ισόπαλο. Έχει φύγει ο Μίτροβιτς. Το φινάλε του αγώνα προβλέπεται. Έχει πάει στη Newcastle και κάνει καλή σεζόν. Σχετικά καλή. Λοιπόν εδώ Ρομπέρτο. Μποτία. Καμπιάσο. Ο Ολυμπιακός που θα παίξει με την Anderlecht σε 2 μήνες μετά από τον αποκλεισμό στο Champions League από την Arsenal, που μπορούσε να την κερδίσει. Κάνει τη μακρινή θα παλιά. πέφτει με την Barcelona. Εντάξει, θα πέφτει με την Barcelona, ρε φίλε, όμως θα είχε περάσει στους 16. Και θα ήταν 2 συνεχόμενα χρόνια. 2 χρόνια θα είχε περάσει στους 16. Και πρόπερς ο Ολυμπιακός είχε περάσει στους 16, έτυχε με τη Manchester, εύκολη ομάδα, αλλά έφαγε 3 έξω. Πολύ καλή επέμβαση. Από τον ίδιο παίχτη, όπως φέτος με το Ζήρου, δηλαδή εντάξει, Τουλάχιστον δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ελάτε. αυτή την παλιά Τσόρι, Ντέγε, out. Γκολ, γκολ. Φοβερή φάση. Η Ντέγε, Τελικά θα βάλεις 3. λέτε αυτό μακάρι να βάλει 3. να είναι και το καλό. Να δούμε. Λοιπόν, ανατροπή, φίλε. Πολύ καλή ανατροπή. Δεν άφησε κανένα Στο πρώτο ημίχρονο. όριο στο τερματοφύλακα. Στο 45 τελείωσε. Οπότε το δίνω. Παίρνει τη σκητάλη ο Δημήτρης και συνεχίζει το μάτς. Έχουμε Ορίστε, ήδη πάρτε όλα. 3 γκολ. Με το σκορ να Βάζεις είναι το το κουμπί. ημίχρονο 2-1. Παρακαλώ ρε φίλε. Τι να κάνω. Πάμε για την έξι του δεύτερου ημιχρόνου. Πάμε. Φορτούνης. Ξεκίνησε το δεύτερο 45. Στο μυαλό. Πάμε ρε. Πάρ' τον. Φάουλ. Άκομψη επέμβαση του. Ποιος το κάνει το φάουλ? Κάνει φάουλ. Φορτούνης τώρα. Όχι ρε, σιγά τι έτσι κάνεις αλλαγές. Ντομίνγκες Τσόρι, έφυγε, άρε. επιχείρησαν μια Μας πρόλαβε ο μαύρος. η
πάλι. Μαύρε. Αλλά αυτός Η Μαμπρίλα. ακούσε και έκοψε πάρα πολύ. Και τώρα επιχειρούν την μακρινή παλιά. Τσιπόγκ. Κάτι ονόμα. Τσιπόγκ. Ντεφούρ. Ντεφού. Πίεσε ρε λίγο, έντε, ωραίος. Κράτα. Ελά. Ποιος είναι εκεί ρε, ο Ντέγε Ντέγε. μόνος του. Θα αποσοβήσει τον κίνδυνο. Κασάμι. Ο Ζουάκου. Η ομάδα έχει ακόμα αλλαγές, αλλά δεν τις επιχειρεί. Τι να βλέπουμε τώρα με αλλαγές σιγά. Ένας καλός δεν έχει περαστεί καλές. Φορτούνης. Ο Ζουάκου. Μιάσο. Να και το σουτ τώρα. Μπράβο του. Ωραίο σουτ αυτό ήτανε, αλλά δεν είχε στόχο. Όχι. Φαντάζομαι ότι ο προπονητής θα είναι έξαλλος τώρα. Τι ονόμα ήταν αυτά ρε. Για δώρα μόνο ο Άι Βασίλης θα κάνει. Τι λέει ο Άγιος Βασίλης. Τρίκα να το βάλει. Για λίγο δεν κατάφερε να σκοράρει. Ρομπέρτο. Θα πρέπει πάντως να το Κάνει αναγνωρίσουμε το βολέ. την πολύ καλή προσπάθεια που έκανε. Βρίσκει τον Ιντέγε. Όχι, δεν μπορεί να φορτούνεις. Φορτούνεις, ναι, κλέβει τελικά. Πάρντο. Κινείται προς τα εμπρός. Πάρντο. Δεν πρόλαβε ο Φορτούνης. Την έκοψε. Πιέζει ο Ολυμπιακός. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Κόβει ο Μποτία. Πολύ Ιντέγε. καλή πάσα. Ιντέγε. Φορτούνης. Πολύ καλό Είχα κι εγώ. Δεν πρόλαβε ο Φορτούνης. πάση και να κόψει. Ένα, δύο ακόμα ρε. Δεν έχεις Τι να πάρει. κάνουμε ρε. Όχι, ωραίος. Δεν ήταν φάουλ. Ωραίο τάκλα από τον Ποτία. Δεν νομίζω ότι είναι φάουλ. Δεν νομίζω ήταν φάουλ, δεν ήταν φάουλ. Εδώ εντάξει. Αυτό ήταν εντάξει. Εδώ τον σκότωσες λίγο, μη φας γκολ τώρα. Να φάει τους Βέλγους. Χτυπάει με το κεφάλι. Ωραία Ρομπέρτο, μαζεύει. Γιώχτη. Γιώχτη. Θα πρέπει να κάνουν μια Μουστάρι, ρε. προσπάθεια τώρα. Διότι Όχι ρε. Μην το κάνει κατευθείαν ρε. φάουλ το οποίο Κατευθείαν το κάνει. και αποδεικτεί ότι είναι το τελευταίο Ουχ, πέναλτι. Ωραία, αν πει αυτό το πέναλτι πάμε στη διαδικασία των πέναλτι δηλαδή τώρα. δώσει πέναλτι ο διαιτητής. Θα δούμε, χάσω. Έλα ρε Ρομπέρτο. Τι τους την ενέ... Όχι! Έπεσε σωστά, μάτεψε σωστά ο Ρομπέρτο, αλλά Πάμε για τον κόλ. δεν του κάνει το χατήρι η μπάλα. Τελευταία ευκαιρία, λογικά αν μπει γκολ, έχει κάνει. Παρότι ο τερματοφύλακας Αν δεν μπει, πάμε στη διαδικασία των πέναλτι. κατάφερε να το πιάσει. Εντάξει, Κρίμα δεν γι' αυτό. Λογικά πάμε στη διαδικασία των πέναλτι. Το οδηγούμαστε λοιπόν σε αυτή την ψυχοφόρο διαδικασία του πέναλτι, μιας και καμία ομάδα δεν μπόρεσε να πάρει το κεφάλι. Για κακή τους τύχη δεν Λοιπόν, κατάφεραν να κλείσουν την πέναλτι. και άφησαν την πρωτοβουλία στην αντίπαλη ομάδα, η οποία το εκμεταλλεύτηκε και γύρισε στο παιχνίδι. Φάγαμε τώρα βλακεία. Της. Που φάγει Και το πέναλτι. πάμε στα πέναλτι. Ποιος θα Το σκότωσε. Ρε ο μαλακός. τώρα διαδικασία. Το σκότωσε δε φίλε, τι φταίει ο Ρομπέρτο. Τι φταίει ο Ρομπέρτο. Εγώ από εκείνη τη μεριά έπεσα. Εντάξει. 71, αυτός 64, 82, 94, ωραίος. Λοιπόν, βάλει τον Πάρντο πρώτο, η Ντέι δεν θα αρέσει. Κασάμι, Ντομίνγκες, Φορτούνης, Καμπιάς 72. Ωραία, εντάξει. Πάμε έτσι. Δεν παίζει Λοιπόν, ρόλο πόσες φορές έχει χτυπήσει πέναλτι, αυτή η διαδικασία μπορεί να λυγίσει και τον πιο έμπειρο εκτελεστή. Αυτό. Επιβλητικό γκολ. γκολ. Ο τερματοφύλακας διάλεξε μια γωνιά, Ω. αλλά η μπάλα πήγε στην άλλη. Τόσο απλό. Πάρντο. Είχαμε να κάνουμε ένα βιβλίο. Πάρντο. Έκανε Γκολ. το 1-1. Δεν τον επηρεάζει η Ωραίο πίεση πέναλτι. και πλασάρει σωστά. Κανένας δεν κάνει πίσω προς το παρόν. Πού πάει ρε. Ο Ωχ, το πιάσε. Ωραία κολόφαρδο, τελείως κολόφαρδο. Και δεν ξεγελάστηκε από την προσποίηση του Λοιπόν, αντιπάλου. Κασάμι. Πάρτο, έλα. Κασάμι. Γκολ. Γκολάσο. Τι έξυπνη εκτέλεση. Έστειλε τον τερματοφύλακα στην άλλη γωνία. Μίτροβιτς που έχει βάλει 2 γκολ σήμερα. Και ένα, δύο πέναλτι. Ένα πέναλτι στο Ρομπέρτο. Ο τερματοφύλακας διάλεξε μια γωνιά, αλλά η μπάλα πήγε Sorry. στην άλλη. Τόσο απλό. Ο Ντομί... Όχι ρε. Το πιάσε. Μάθημα αυτοσυγκέντρωσης. 2-2. Ο τερματοφύλακας είδε την κατεύθυνση της μπάλας και έπεσε καταπληκτικά. Βλάκα. Έστειλε τον τερματοφύλακα αλλού. Τι έξυπνη εκτέλεση. 3-2. Έστειλε τον Έλα ρε. τερματοφύλακα στην άλλη Φορτούνης. Την έστειλε στην αριστερή
Δοκάρι και μέσα, παραλίγο να βγαίνει κι αυτό. Έλα, αν το πιάσει τώρα, έχουμε πιθανότητες. Και Αστέλα. Δοκάρι! Ω! Έτσι ρε! Και τώρα Τα πράγματα είναι πολύ είναι η στιγμή του Καμπιάσο νομίζω, δεν θυμάμαι. καταφέρει να Του έχει βαρέσει ο Καμπιάσο. Αυτό το Ναι. Καμπιάσο! Έλα! Κάβα σου! Η ψυχολογία. Να δούμε. Καμπιάσο. είναι γεννημένος ηγέτης, είναι ήρεμος και έτοιμος να Το έλα, βάλτο. Έλα! Καμπιάσο. Έλα! Ναι! Το πήραμε το μάτς τελικά ήταν καταπληκτικό. με τον Καμπιάσο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας. Θα έχουμε βίντεο πολύ σύντομα και άλλο βίντεο. Γεια σας από μένα Γεια σας! και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.